Οι ευεργετικές ιδιότητες του ροδιού είναι πολλές. Αντιμικροβιακό, αντιφλεγμονώδες, αντιβυχικό, επουλωτικό. Το ρόδι εδώ και αιώνες χρησιμοποιείται για πλήθος θεραπευτικών σκοπών. Από το 2012 έχει ιδρυθεί με έδρα την περιοχή των Φαρών στην Αχαΐα η εταιρεία Backfresh που ειδικεύεται στην καλλιέργεια ροδιού με βάση τις πιο σύγχρονες και άρτια οργανωμένες μεθόδους. Πίσω από την εταιρεία βρίσκεται ο πρώην πρόεδρος της ΔΕΙΑΠ και πρώην Δημοτικός Σύμβουλος Πατρέων, Χρήστος Μπακαλάρος. Η εταιρεία Backfresh, με την ασχόλησή της κυρίως με το ρόδι Φαρών, εσείως κλείνουμε 10 χρόνια στην αγορά. Ένα προϊόν, μια καλλιέργεια πρωτοποριακή, δυναμική, προσφέρει στην αγορά τα υπέροχα φρούτα, ρόδια, όπως βλέπετε εδώ, αλλά και το χυμό, ο οποίος είναι πάρα πολύ ποιοτικός, τον οποίο κανένας μπορεί να τον βρει κυρίως στα σούπερ μάρκετ της πόλης μας και σε άλλα πολλά σημεία. Το βρόσιμο ρόδι κυρίως απευθύνεται στην Κεντρική Ευρώπη, όπου γίνεται στο σύνολό της σχεδόν εξαγωγή, έτσι, κάνοντας έτσι μια, θα το πω, σαν εταιρεία, σαν μια πρωτοποριακή δυναμική, έτσι, δημιουργώντας μια δυναμική αγορά, για να μπορέσουμε να έχουμε τα καλύτερα δυνατά ωφέλη. Τώρα, πώς βρεθήκαμε εμείς στην αγορά και στον τομέα αυτό τον πρωτογενή, είναι γνωστό, τα έχω ξαναπεί. Αναζητήσαμε μια εναλλακτική λύση στην περίοδο των ισχνών αγελάδων, όταν ξεκίναγε η κρίση το 2010. Εμείς κάναμε μια στροφή στον πρωτογενή τομέα. Ως γνωστόν, εμείς διατηρούμε ακόμη και σήμερα μια μεγάλη, αρκετά μεγάλη τεχνική εταιρεία στο κατασκευαστικό τομέα. Ωστόσο, όμως, την περίοδο εκείνη επευθυνθήκαμε προς τον πρωτογενή τομέα και νομίζω ότι καλά κάναμε. Έτσι, δημιουργήσαμε μια δυναμική εταιρεία με καλλιέργειας ροδιού, αρκετά στρέμματα. Κάνουμε μια πρωτοποριακή καλλιέργεια, έτσι, ακολουθώντας όλες τις οδηγίες εκείνες των ειδικών γεωπόνων κλπ, όπου πραγματικά έχουμε μια καλλιέργεια πάρα πολύ υγιή. Έχουμε ρόδια και τα προϊόντα γενικώς που παίρνουμε από την καλλιέργεια είναι αυτά που πρέπει, έτσι όπως ορίζουν οι κανόνες της τέχνης και της επιστήμης, θα έλεγα, στο κομμάτι που ορίζεται στον πρωτογενή τομέα. Η οικογένεια του Χρήστου Μπακαλάρου είδε την οικονομική κρίση με άλλο μάτι, την είδε ως ευκαιρία για νέους ορίζοντες. Είπαν να κάνουν την κρίση αφορμή για νέες επιδόσεις στο πεδίο της γης και έτσι το 2010, όταν οι οικοδομές άρχισαν να δέχονται το βαρύ πλήγμα της οικονομικής ασφυξίας, αυτός κοίταξε προς τα ορεινά της περιοχής και σταμάτησε το μάτι του στις ροδιές της Χαλανδρίτσας. Εγώ και η οικογένειά μου, τα παιδιά μου, στηριζόμενος κυρίως σε αυτά, μου δώσανε τη δύναμη και να μπορέσω να απευθυνθώ προς, να κάνω μια στροφή σε ένα άλλο τομέα, ο οποίος θεωρώ ότι κάθε ένας από μας πρέπει να κοιτάζει μπροστά και να πολεμάς πάντα για το καλύτερο. Έτσι, αυτό κάνουμε εμείς, αυτό κάναμε εμείς, αυτό συνεχίζουμε να κάνουμε και πάντα προς αυτή την κατεύθυνση είμαι τόσο εγώ, τόσο και η τα υπόλοιπα παιδιά μου. Ως γνωστόν, έχω 4 παιδιά, 2 αγόρια, 2 κορίτσια. Ο καθένας από την πλευρά του δίνει αυτό το κάτι της για να μπορεί αυτή η εταιρεία να πηγαίνει μπροστά και να δίνει, να έχει τα δυνατά, όσο το δυνατόν, τα καλύτερα ωφέλη και να κυρίως να δίνει πράγματα, προϊόντα, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά και είναι ανταγωνιστικά όχι μόνο στον ελληνικό χώρο, αλλά πάρα πολύ και στην Ευρώπη, διότι έχουμε δημιουργήσει ένα αρκετά καλό όνομα στην Κεντρική Ευρώπη, όπου εκεί φτάνουν τα προϊόντα μας. Η μονάδα Μπακαλάρου εκτείνεται σε 160 στρέμματα στην περιοχή της Χαλανδρίτσας. Γύρω της υπάρχουν και άλλα κτήματα, στα οποία δραστηριοποιούνται ντόπιοι παραγωγοί που συνεργάζονται μαζί της. Στόχοι μας παραμένουν, είμαστε προσιλωμένοι να κάνουμε σωστή καλλιέργεια για να έχουμε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, να έχουμε τα προϊόντα εκείνα τα οποία πραγματικά θα είναι ανταγωνιστικά και να δίνουν το καλύτερο δυνατό στον πελάτη μας.
Ο κύριος Μπακαλάρος κοιτάζει αισιόδοξα τα ρόδια του, τα οποία όσο πάνε του ανοίγουν όλο και πιο διάπλατα ορίζοντες και του προσφέρουν απλόχερα τη χαρά να στέλνει το προϊόν του τόπου του στις αγορές του κόσμου.